Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα παίξουμε Brainrot Evolution. Σήμερα θα προσπαθήσουμε να το πάμε ως το τέρμα και ξεκινάμε. Έχω ξεκινήσει ήδη, αλλά τέλος πάντων. Θα είναι και ένας φίλος με εδώ πέρα, πες γεια. Ωραία. Και όπως βλέπετε είμαι top. Ωραία, πάμε εδώ. Και τώρα θα προβολάμε μόνοι μας. Έτσι. Νάτος, αυτός είναι ο φίλος μου αυτός. Εγώ πολλούς άλλους κόσμους, αλλά είναι λίγο να το βοηθήσω. Ωραία. Και είμαστε 28 κόσμο, οπότε πρέπει να πάμε στον 29 εδώ. Πάμε. Αυτούς τους κάνω όλους one shot, δεν πειράζει. Ρε φίλε, μπορείς να μου τις τρως όλους. Ωραία. Επιτέλους. Επιτέλους δεν θα μου φάει αυτό. Καπουτσίνο ασασίνο. Δεν θα μου το φάει επιτέλους. Μια φορά εγώ. Επιτέλους. Μπορείς να πεις με κάποιον πάρτι να παίρνει ο άλλος να σου παίρνει σπίτι. Αυτό 28 νομίζω. Ναι, 28. Αυτό με τα 10 μπίλιον άνοιξε. Σωστά και αυτό. Δεν το έχω ρίξει αυτό. Μοβ. Όχι, και εδώ. Υπάρχει άλλα 4. Πάντα inventory. Ωραία, πατάμε εδώ. Το σπαμάρουμε εδώ μεταξύ. Γιατί όχι. Να, όπως βλέπετε δεν το έχω ξαναπαίξει. Βασικά το έχω ξαναπαίξει, απλά από πολύ καιρό πιο παλιά. Και γενικά μου αρέσει να σπαμάρω. Λένε. Τέλεια. Πάμε τώρα πάλι. Σπαμάρουμε. Ωραία. Πάμε να φάμε το το τεράστιο. Τώρα το αφήνουμε έτσι. Άμα θέλετε να μου κάνετε φίλο, γράψτε μου στα σχόλια. Άμα μπορείτε να μου γράψετε, δεν ξέρω. Γράψτε μου στα σχόλια πώς σας λένε, για να σας κάνω. Τρώμε top. Δεν το λέει καν έτσι, αλλά εντάξει. Μετά είναι φλουρά. Τέλεια. Θα γίνουμε μινισκοκοπικοί. Ποιος τον έφαγε ρε? Εγώ. Πόρε φίλε, εντάξει. Δεν θα μ' αφήσεις ποτέ να τον φάρω το top. Ωραία, πείτε μου τι άλλο παιχνίδι θέλετε να παίξω. Δηλαδή live για κάποιο λόγο δεν με αφήνει να κάνω. Δεν ξέρω γιατί. Από ό,τι νομίζω θέλω 1000 followers στο YouTube. Πάμε να σκοτώσουμε μία το top για να πάρω. Ο μπρο έχει 7 και εγώ έχω 3 πίσω μου. Βασικά, γιατί δεν έχω ούτε ένα? Wait. Έτσι. Το σπαμάρουμε. Δεν ξέρω, απλά το σπαμάρουμε. Ωραία. Ένα μικρούλι έχω πίσω μου.
Ναι, οκ, εντάξει. Τέλος άλλο. Εγώ το παίζω σχεδόν ένα χρόνο αυτό. Ούτε καν. Ωραία. Θέλω αλλά... Ωραία. Θα γίνει τώρα φλουρί φλουρά. Φρούλη, φρούλα. Πήγαινε στο τραλαλέρο. Σπίτι να κάνεις. Ναι, τώρα θα πάω. Έλα να φας με το ταπ. Όχι, θα το φας εσύ. Τώρα βαριέμαι. Γιατί δεν έγινε φλουρί-φλουρά? Όχι. Κάπως πρέπει να στο δείξω το όνομά μου. Να με. Είμαι ο πρώτος εδώ πέρα. Ντάμπρος 871. Όχι, δεν έχω γίνει. Τα σαούρα. Έπρεπε να κάνεις reverse. Γιατί? Έπρεπε να κάνεις reverse. Λαμπρό, έλα μαζί μου. Έλα μαζί μου λίγο. Πήγαινε εδώ. Πήγαινε εδώ. Και πάτα reverse. Rebirth. Πάτα reverse. Rebirth. Reverse πήγαινε. Πήγαινε πάτα εκεί που είναι. Ωραία. Τώρα πήγαινε στο πρώτο πόδι. Με τύφλωσε αυτό το άσπρο. Bombardiro Όπα ρε μπορμπέ, αντί crocodilo. να κροκοδίλικα από τώρα. Scimpanzini Scimpanzini bananini. bananini. Wa wa. Udin din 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 Udin din dun. Ma din din dun. din din dun. Liri li lari la. Λιριλιλαριλά. Pippi poppa. Πιπι Pippo πάπα. peppe. Τι είναι αυτό? Bombombini Μπομπομπίνι cusini. κουζίνα. Καλά, εντάξει, δεν τα έχω δει αυτά τα Brainrot. Τα έχω δει. Ναι, τώρα. Τα έχω δει, αλλά... Τούτο το Σαούλ. Λαγκάρ λίγο. Τέλος πάντων. Boneca Μπονέκα ambala. μπαλαμπού. Cravellino cecci. Τραβελίνο τσεκ τσεκ. La vacca Saturno Λαβάρκα Σαρτούνη Saturnita. Σαρτουνίτα. Το ξέρω. Ganganzelli trulala. Τι είναι αυτό, δεν το έχω δει καν. Raccuni cunicuni. Α, καλά. Watermeloni. Αυτό... Ναι. Αυτό το είχα πριν μισή ώρα. Δηλαδή το πέρα θέλω ένα λεπτό, ξέρω εγώ, για να πάω 5 Il ακόμη. sacro cabrospaghetti mistico. What the... Oranguttini ananasini. What the... Ναι, οκ. Boom, boom, boom. Gorrillo. Watermelon drillo. Α, καλά. Παιδιά, όπως καταλαβαίνετε, λίγο φίλος μου εδώ πέρα με ανεβάζει. Λίγο μωρέ, λίγο. Τόσο δά. Τώρα θα γίνω άλλο brain rot, όπως καταλάβατε. Trulimero, να το. trulicina. Ωραία, πάμε. Τώρα θα γίνω κατευθείαν επόμενο brain rot, ξέρω εγώ, λέ. Δεν πήγα. Μπρο. Γιατί πυροβολάει μόνο του. Trippi troppi. Troppa trippa. Τρίπι τρόπι. Borbaloni lulilolli.
Oi, oi, oi. Oh, burrito bondito? What the heck? Εντάξει, Cappuccino μπρο. Άμα γίνεται assassino! κάπου καπουτσίνο ασασίνο που ήμουν πριν 10 λεπτά. Έχω πορεία. Όπα. Έχω πορεία. Α, θα έχω. Το σπαμάρουμε κι άλλο λίγο, δεν ξέρω γιατί. Και Robux. Δεν έχω. Είμαι φτωχούλη σας λέω. Είμαι φτωχούλης εγώ στα Robux. Top Toby, top Toby, Α, καλά, εντάξει. top. Δεν το είχα τη satisfy. Ναι, κάνω ένα πρόβλημα. Oh my god, oh my god. Μεταξύ είναι σαν... είναι... περασίνα μακαρόνια μέσα του. Ωραία. Θα ανοίξω. Ναι, πάμε να ανοίξουμε κανένα αυγό. Όντως. What the... Τι πέρασε ρε από δίπλα μου, τι ήταν αυτό. Ωραία τώρα το σαούρα εδώ πέρα που δεν είναι πάρα πολύ. Αλλά μπρο είναι 200 HP. Είναι full λίγο μπρο. Γιατί εγώ δεν σκάω ούτε λίγο. Α, σκάω. Έλα λέω ένα brain rot, θέλω να γίνω φιλουλά και πήγαμε στον επόμενο κόσμο. Knock. Μπρο, γιατί κάθεται έτσι όταν... Μπρε. Ο μπρο είναι νοκαρισμένος. Έλα, μάζεψε και εσύ λίγο, δεν κάνεις καθόλου δουλειά να πούμε. Δεν με κουβαλάς καθόλου ρε, δεν με κουβαλάς καθόλου. Δεν με κουβαλάς καθόλου, εντάξει μπρο, δεν με έχεις κουβαλήσει καθόλου, τι να πω ρε. Μπρο τώρα δεν μπορεί να με πετύχει. Εγώ τον έφαγα ή εσύ. Έτσι. Και εγώ τα μικρά. Μπρο εδώ πέρα θέλει 295 Robux για επί 2 αστέρια κάτι τέτοιο. OP να δώσεις. Μπρο γιατί να δώσεις 295 Robux, V-Bucks πήγα να τα πω, Robux για ένα παιχνίδι ξέρω εγώ που παίζει να μην το ξαναπαίξεις ξέρω εγώ ποτέ. Α, το δείχνει εδώ το όνομά μου. Να το. Μπορεί να μην το ξαναπαίξει ρε φίλε. Τι να σου πω. Εγώ κάνω τα μικρά one shot. Παπ. One shot. Πείτε μου τώρα παιχνίδια θέλω να παίξω. Θέλετε να παίξω? Ναι, θέλω να παίξω, ναι, nice. Παπ. Έγινα νομίζω από μένα πλέον. Frulli frulla. Un pinguino nel deserto che fa bla bla bla. Μπλα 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 μπλα. Δεν το έχω ακούσει αυτό. Oh my gosh, πετάω. Μπρο, γιατί με κοιτάει? Μπρο, με κοιτάει. Σπάμε, είναι λίγο τρομακτικός.
Ο μπλα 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 μπλα. Ο φλουρά. Μπλα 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 μπλα. Ω! Ναι, πάμε να πούμε ένα κόσμο. Θα σταματήσω να πηδάω όλη την ώρα. Εντάξει, καλύτερα έτσι. Oh my gosh. Τι έγινα? Frigo camelo, buffo fardello. Όχι, ναι, φρίγκο καμίλο μπουφάρντελο. Με τη μία ρε, εδώ πήγα. Sigma boy. Sigma boy, το ξέρετε τι τα κάνεις εσύ. Εγώ δεν σκάω καθόλου εδώ. Θα με φάνε αυτοί, θα με φάνε. Πάρε αγάπη, πήγαινε παραπάνω. Ναι, θα πάρω. Οπ. Πού είναι το πάω? Δεν μου φαίνεται να περάσω. Γεια σου ξάδερφε, γεια σου. Garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak tuntung perkuntung. Να, τέλος πάντων. Είναι χρυσός μπάλε, λολολολολ. 100 μπι, bro, chill. Δεν μπορώ να πάρω ούτε ένα αυγό. Δεν μπορώ να πάρω. Δεν έχω τόσα. Από εδώ πέρα θα κάνουμε 3 ώρες. Έχω βρει να παίξω και ένα άλλο παιχνίδι, αλλά γράψτε με στα σχόλια. Roblox Squid Game. Μέχρι το τέλος. Γιατί δεν με αφήνει να περάσω? Μ' άρεσε αυτός που δεν μου σκάει και τίποτα. Tripa, tropa, tralala, liri lira, tung tung, sahur, boneca, tung tung, tralalelo, tripi, tropa, crocodina. Μπρο, κάτσε, εδώ, θα σκάω. Ναι, πάω. Αυτός μπορεί να τους φάω, ναι. Κάτσε, βάλω ένα τραβολάκι μόνο. Ναι, τι είναι αυτό? Okay. Μπρο, άμα πυροβολάει του Σαούρ που νομίζω ότι είναι ο αρχικός. Νομίζω ότι είναι ο αρχικός. Για πάμε να δούμε. Ναι, ο αρχικός είναι. Πυροβολάει του Σαούρ που είναι ο αρχικός, μπρο. Και σκάει τόσο πολύ. Αλλά θα μου πεις ότι είναι όλο αυτό μαζί. Μπρο, έχει σφινωθεί. Ναι, οκ. Παράξενο. Ναι, όντως. Γιατί ρε? Πού είναι τα αυγά πάλι? Πάμε να... Εντάξει, με ακολουθούν 3 μικροκοπτικά. Πω, σμίτου. Α, τι μου έτυχε αυτό, ναι, good. Πάμε, ξαναθεωρείται βασικά στα κέρατα, στα μάτια του. Α, το βρήκα, δηλαδή τώρα, όταν είναι κάτι καλό, δηλαδή τώρα, άμα το πάω στα κέρατα του, θα έχει κέρατα. Κάτι σαν κέρατα έχει. Τι. Δηλαδή τώρα,
Το κάνω στη μύτη του. Θα έχει καλή μύτη. Δεν έχει καλή μύτη, ναι, good. Να. Μπρο, γιατί μπορώ να ανοίξει το σάμπλα. Οκ. Όλοι σπαμάρουμε. Σπαμάρουμε. Γιατί δεν μου αφήνει άλλο. Α, τώρα το βρήκα. Τώρα ήρθε ξανά η ώρα να σπαμάρω. Δεν ξέρω γιατί σπαμάρω. Πάμε να πάρουμε καλά. Γιατί δεν με αφήνει. Καλά, θα σπαμάρω. Γάτο μου εντωμεταξύ με νεορίζει. Πήγαινε να δεις λίγο τι κάνει. Πήγαινε να δεις τι κάνει η γάτα. Καλά, one shot και αυτό φυσιολογικό ρε. Τι να πω. Α, να με. Γεια σου. Αδερφέ και ξάδερφε. Όπα, sorry, ξάδερφε. Κάτσε, ξάδερφε. Τώρα. Γεια σου, ξάδερφε. Τι κάνει. Όλα good. Κάτσε. Να το φάμε μια στιγμή να το φάμε. Αυτός πρέπει. Hey. Δεν είσαι good boy. Τώρα μπορώ κι άλλα να κάνω. Ο τώρα τρελά γιατί κοιτάει τους πάντες. Γιατί καλά θα το σπαμάρω μέχρι να πάει 100. Όχι, εντάξει. Συγγνώμη, αλλά σε βρήκα. Δεν νομίζω να με βλέπετε. Ποιος να με... Μπρο, σταμάτα! Πάμε να κάψουμε το τρελά. Έλα εδώ, εμείς θα τον φάμε. Έλα, σκοτώσα το. Είσαι κακός. Εντάξει, εγώ το σπαμάρω έτσι. Βυροβλάγια και πάλι το ίδιο. Ωραία, πάμε γρήγορα. Ναι, νομίζω εγώ το φάω. Χάχα. Α, ο μπρο παίζει να έχει μείνει εδώ. Να βλέπει YouTube, ξέρω εγώ, TikTok. Ο μπρο έκανε λίγο. Να. Τι κάνεις με τη ζωή σου τώρα? Κατά λάθος. Α, καλά. Ο μπρο πήρε 39 tickets κατά λάθος. Με αυτά μπορείς να κάνεις... Μπορεί να κάνεις τίποτα. Τέλος πάντων, δεν ξέρω τι μπορείς να κάνεις, τέλος πάντων. Ή νομίζω ξέρω. 50 Robux, 50 Robux γι' αυτό να πάρω. Τι αξίζει, μπρο. Έλα, φύγετε. Δεν πρέπει να το δίνετε. Ναι, ελάτε σε μένα, μπράβο. Όλοι. Εγώ θα είμαι στη σειρά εδώ πέρα. Έτσι, εγώ θα είμαι. Ελάτε. Γιατί πηδάτε, ναι, οκ, τέλος πάντων. Ο τρελά δεν έχει έχει fake παπούτσι, μπρο. Δεν έχει το Nike. Δεν ξέρω κι εγώ τι παπούτσι έχει. Nike έχει. Μάλλον.
Πάμε να φάμε τον ξαδερφό μας. Πω, εντάξει ρε Ματέο. Φυσικά τρώμε λίγο όλο αυτό. Τον τρώμε. Τον τρώμε. Ωραία. Οκ. Ωραία, παιδιά, 1 λεπτό και έρχομαι. Να ήρθα πίσω στη θέση μου. Αυτό. Ωραία παιδιά, μόλις πάω στο άλλο brain rot ή στο άλλο κόσμο και τα δύο, θα κλείσω το βίντεο και θα το ξανακάνουμε άλλη φορά. Εδώ έτσι, σε αυτό το, βασικά στον άλλο κόσμο θα είμαι. Δεν θα σας το ανοίξω και να μην το ξέρατε. Είμαι κακός εγώ. Αυτές τεράστιες μέρες τι είναι ρε. Jingo balò, jingo balì. Α, να με. Ωραία. Θα μείνουμε για λίγο εδώ πέρα και θα... One shot. Τι είναι? Ωραία, πάμε στον επόμενο κόσμο. Βασικά, ναι, πάμε στον επόμενο κόσμο. Και... Όπα, τι γίνεται. Και... μετά, όταν γίνω, ξέρω εγώ, άλλο brain rot. Crocodilo ananasino. Ναι, έγινε, τέλος πάντων. Το περίμενα πιο αργά. Άμα γίνω τώρα, ξέρω εγώ, κανένα άλλο brain rot, μπορεί και να το κλείσω, δεν ξέρω. Καλά, όχι όταν γίνω άλλο brain rot. Θα το κλείσω πιο μετά. Banana conda. Τι είναι αυτό το banana conda? Εντάξει, τίποτα δεν τους κάνω. Καλά, εντάξει. Τίποτα δεν τους κάνω εδώ πέρα. Ναι, εσύ είναι αυτό. Καλά, δεν νομίζω να μπορώ, επειδή εδώ πέρα... Δεν το νομίζω. Πού πάω για εδώ. Πρέπει να τα συνηθίσω όλα. Μπαλερίνο λόλολο. Αυτός θα με φάει το μόνο σίγουρα με 3 βολές. Ωπα ρε μπρο, πώς με πέτυχες μπρο. Μα πού είναι τα αυγά? Ballerino lololo. Μπαλερίνα λόλολο. Α, να το. Να την μπορώ, δεν μπορώ, δεν μπορώ. Τι είναι αυτό το γιο? Α. Πρέπει να κάνεις rebirth. Όχι πάλι rebirth. Πρέπει, μου στείλει πολύ πιο κοντά.
Από το Μπαρλίνο Λόλο. Ναι, Όταν το Σάββατο. πρέπει να κάνεις reverse και μετά μέχρι να φτάσεις εκεί θα είναι πάρα πολύ. Πίστευα. Άντε καλά κάνω. Δεν ξέρω. Στο reverse, Πού είναι το rebirth? Αχ, το έκανα. Μετά ένιωσα που το έκανα, αλλά εντάξει. Όπα. Πάω με τύφλας πάλι. Να. 300% strength. Σου σκότωσε ένα μήνυμα δεις. Brr patapim. Πρέπει να τα πούμε. Οκ. Μπρο, αυτό δεν το έχω ξανακάνει ποτέ. Pippi poppa. Pippo Peppe. Ναι. Σίγμα μπορεί από τώρα. Πηγαίνεις στο Μάουντα Μπαραμπού. Πήγαινε στο Μάουντα. Καλά. Μπρο πώς. Μπρο, δεν ξέρω. Πήγα. Τώρα κόσμος ρε. Τώρα πολύ κόσμο. Καλά, εντάξει. Δεν σκοτώνεις μπρο. Τσάβο. Δεν σου δώσουμε το λίγο ξύλο. Σκοτώνω λίγο έτσι. Όπα ρε. Και ακούστηκε έτσι. Όπα ρε. Μου άνοιξε και αυτό. Ναι ρε. Δεν είναι ο κόσμος εκεί. Εσύ αυτό δεν είναι κόσμο. Δεν γίνεται τηλεφώνο. Όχι. Παράλληλα να το πέταξω. Δεν μπήκα. Δεν θέλω να κάθομαι. Όχι. Εντάξει, κάτι μου δίνει όμως. Μπρο, πέφτει με κεφάλα κάτω. Οκ, εντάξει. Δεν γίνεται. Μπρο! Πώς μου τα κλέβει. Δεν είναι κόσμο. Κάπως δόμας. Να σου κάνω και λίγο ASMR. ASMR, πολύ ASMR, Γεια σου και πάλι, ξάδελφε. Να συζητήσω ρε με τον ξάδελφο, θέλω. Garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak tuntung perkuntung. Ναι. Ναι, τώρα. Γεια σου, ξάδελφε. Άλλαξα μία brain rot, δεν νόμιζα να σε πειράζει. Έγινε καλύτερο brain rot, είσαι ακόμη άσχημος. Πώς πάει η δουλειά, βγάζεις Tripa, λεφτά? tropa, tralala, liri lira, tung tung sahur boneka, tung tung tralalelo, tripi, Τα tropa, λοιπά, πώς πάει η crocodina. δουλειά? Βλέπω χάρτες εδώ, τι είναι αυτά? Εντάξει, κατάλαβα, φαίνεσαι λίγο πεσμένος. Ωραία. Άλλο ένα level και πάμε επόμενο κόσμο. Μπρο, γιατί παίρνω τόσο? Γεια σου. Γεια σου αδερφέ. Άλλαξα brain rot, έγινα πολύ πιο καλύτερο. Μπαλίνα λόλο. Έλα εδώ. Τι έγινε? Άμα έπαιρνα και στο Fortnite θα ήταν καλύτερα.
Αναφυλάξερα XP. Αναφυλάξερα. Jingo balò, jingo balì. Τώρα παγίνα και αυτό το μπλέγκ, παιδιά, ένα λεπτό. Ωραία. Πάμε. Στο μεταξύ, έχω ξεχάσει ότι στο Fortnite πηδάμε. Εδώ πέρα στο Roblox, σε αυτό το παιχνίδι, δεν μπορούμε να πηδήξουμε. Τέλεια. Ωραία, πάμε στον επόμενο κόσμο. Να τον δείτε. Τον βαλάμε εδώ πέρα, ναι. Crocodilo ananasino. Και παιδιά, επειδή πρέπει να κλείσω, θα το συνεχίσουμε άλλη μέρα. Και... Banana conda. Μπρο, γιατί γίνουμε επόμενα brain rot. Θα το συνεχίσουμε άλλη μέρα. Και αυτό ήταν το βίντεο και bye!